Κυρίες και κύριοι, απόψε έγινε της πουτάνας γενικώς. Με την παράδοση και το ρεαλισμό κάτω από την ομπρέλα του πατριωτισμού της ευθύνης. Πάμε την πρώτη Κυριακή 35-36% στη Νέα Δημοκρατία. Να συνδυάζουμε τη φροντίδα προς τον πολίτη με την ελεύθερη οικονομία. Είσαι ψωνάρα μεγάλη και εγώ είμαι η απλή κούλα που είμαι του λαού. Ακριβώς για όλα αυτά δεν έχουμε ανάγκη κάθε τόσο από αυτόκλητους συμβουλάτορες. Άμα νομίζω ότι δεν μπορούμε να συνεργαστούμε πουθενά, μακριά από μένα. Ιδίως στα εθνικά μας ζητήματα, πολύ περισσότερο όταν κάποιοι από αυτούς έχουν δοκιμαστεί σε αυτό το πεδίο χωρίς να έχουν πάρει κατά ανάγκη τον καλύτερο βαθμό. Ο πιο καλός, ο μαθητής, ήμουν εγώ στην τάξη. Να κατηγορήσουν υπουργούς και εμένα ως πρωθυπουργό, γιατί, προσέξτε, για εσχάτη προδοσία. Θα ζητήσεις ταπεινά συγγνώμη και μετά, αν θέλω, θα σου ρίξω και μια πουτσα.